Γεια σας παιδιά, σήμερα θα δοκιμάσουμε 2 κινέζικα snacks, αλλά έχουμε φάει μερικά, οπότε δεν πειράζει, πάμε. Εδώ με το φίλο μου τον Νικόλα και τον Βασίλη, τον διάσημο εδώ. Τα ταπόκι με γεύση Όρεο και έχουμε τα cream κόλλο με γεύση βανίλια. Πάμε να ξεκινήσουμε με τα πόκι, για ελάτε να τα δοκιμάσουμε. Είναι αυτά εδώ πέρα, πάρτε. Παίρνουμε. Εγώ δεν πήρα παιδιά. 1, 2, 3. Λοιπόν, εγώ θα του βάλω 7,5 στα 10. Εσύ? Εγώ ένα 8,5. Εσύ? 8. Γενικά ήταν μόνο ωραίο. Ωραία, πάμε μετά. Και τώρα θα δοκιμάσουμε τα cream. Ωραία. Πάρτε Για εσείς. δώσε. Αυτά εδώ είναι. Με το ένα μου. Περιμένετε! Δεν πιάνω. Λοιπόν, τελικά στα πόκι θα βάλω ένα 8. Και εδώ θα βάλω 8. Εδώ 7,9. 7,9 στα 10. Εδώ θα βάλω ένα 7. Εδώ. Εμένα μου αρέσει. Ένα 8,5 είναι πολύ μέτρα. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Bye.